Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα της Ιεράς Μητροπόλεως μας, κύριε κύριε Βαρνάβα, σεβαστοί μας πατέρες, αξιότιμοι κύριοι αντιδήμαρχοι και δημοτικοί σύμβουλοι του Δήμου μας, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση της ενορίας μας του Αγίου Παντελεήμονος Πολύχνης, που είναι και η πρώτη εκδήλωση για το νέο μας εκκλησιαστικό έτος. Τα τελευταία 12 χρόνια συναντηθήκαμε πολλές φορές σε αυτόν εδώ το χώρο για να θυμηθούμε τον αγώνα των Μακεδονομάχων μας και να αποδώσουμε φόρο τιμής στον Παύλο Μελά, στον Τέλο Άγρα, στον Μίγκα, στην Βελίκα και σε όλους εκείνους που έχησαν το αίμα τους για να αναπνέουμε εμείς σήμερα ελληνικό αέρα. Φέτος συναντηθήκαμε εδώ για έναν επιπλέον λόγο, διότι φέτος συμπληρώνουμε 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης μας από το τουρκικό ζυγό, μετά από 482 χρόνια σκλαβιάς, από το 1430 που έγινε η άλωση της πόλης μας, συμπληρώνεται ο πρώτος αιώνας που υπάρχει η δυνατότητα στον Λευκό Πύργο να κυματίζει η ελληνική μας σημαία. Ήταν αρχές του Οκτώβρη του 1912, όταν ο ελληνικός στρατός, εκμεταλλευόμενος την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, περνώντας από τη Λάρισα προς τα βόρεια, απελευθέρωσε την Ελασσόνα, την Κατερίνη, τη Βέρεια. Πρωθυπουργός της Ελεύθερης Ελλάδας ήταν ο Ελευθέριος Βενιζέλος, αρχηγός του στρατού ο διάδοχος Κωνσταντίνος. Μεταξύ τους ένας μεγάλος προβληματισμός. Ο τελευταίος επιθυμεί να στραφεί βορειότερα στο μοναστήρι. Ο Βενιζέλος επιθυμεί να ελευθερώσει την Θεσσαλονίκη, διότι οι Βούλγαροι ήδη έχουν καταλάβει την Καβάλα και τις Σέρες και τώρα στρέφονται προς αυτήν. Μπροστά λοιπόν στον ορατό κίνδυνο της απώλειας της συμβασιλεύουσας, υπερισχύει η γνώμη του Βενιζέλου. Ο στρατός, περνώντας από τα Γιαννιτσά, στρέφεται προς τη Θεσσαλονίκη, ενώ οι Βούλγαροι βρίσκονται ήδη στο Λαγκαδά. Το μεσημέρι της 26ης Οκτωβρίου, μνήμης του πολιούχου της πόλεως μας, του Αγίου Δημητρίου, ο Κωνσταντίνος με το στρατό του περνά από το Κορδελιό και τον Εύωσμο και εισέρχεται στην πόλη. Ο διοικητής της Θεσσαλονίκης, Ταξίμ Πασάς, αναγκάζεται να παραδώσει την πόλη στους Έλληνες, ενώ την ίδια ώρα ο Βουλγάρικος στρατός βρίσκεται ήδη κάτω από το Δελβαίνι, στη σημερινή περιοχή του Τιτάν. Από εκείνη την ώρα, από την 26η Οκτώβρη του 1912, η πόλη της Θεσσαλονίκης με μπροστάρι τον Άγιό της καμαρώνει τη γαλανόλευκη σημαία σαν ένδειξη της ελληνικότητάς της. Σήμερα βρισκόμαστε στον Οκτώβρη του 2012. Πέρασαν, όπως είπα, 100 ολόκληρα χρόνια και εμείς οι νεοέλληνες, μη γνωρίζοντας καθόλου τι θα πει σκλαβιά και υποδούλωση, μάλλον λησμονήσαμε τους αγώνες και το αίμα των προγόνων μας, ναρκωμένοι στους ευρωπαϊκούς ρυθμούς και τις σύγχρονες οικονομικές δυσκολίες, χάσαμε κάθε σύνδεση με τους ήρωες παππούδες μας. Σκοπός της σημερινής μας εκδήλωσης να μας θυμίσει αυτές τις ένδοξες στιγμές του παρελθόντος, να τιμήσει την όμορφη Θεσσαλονίκη μας και να μας μεταγγίσει λίγο από το ηρωικό φρόνημα των προγόνων μας. Η νεανική μας εστία
έχει ετοιμάσει ένα υπέροχο αφιέρωμα για τη Θεσσαλονίκη μας, με τραγούδια, χορούς, και είναι έτοιμη να μας το παρουσιάσει. Τη σημερινή μας εκδήλωση θα κλείσει ο Σεβασμιότατός μας. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας.
26 Οκτωβρίου 1912 η Θεσσαλονίκη συμβασιλεύουσα πάλι. Σαν παραμύθι που το ύφανε το σκοτάδι πέντε αιώνων, ο ψήθυρος κλώθη αυτήν τη νύχτα στη Θεσσαλονίκη πυκνά μπουλούκια από Τούρκους, Βασιμπουζούκους, από Τσερκέζους με σκιστά μάτια, από λιποτάκτες, πέρασαν την πύλη του Βαρθαρίου και χάθηκαν μέσα στο σκότος. Οι Εβραίοι σιωπηλοί νιώθουν με το βαθύ αίσθητο της φυλής τους την αλλαγή και περιμένουν. Δεν έχουν πατρίδα, μα έχουν εμπόριο που κινδυνεύει, που θα αλλάξει την Κήτη μετά τόσους αιώνες. Και οι Έλληνες, οι μεγάλοι πρωταγωνιστές της συμβασιλεύουσας, προσεύχονται. Σήμερα είναι του Αγίου Δημητρίου, μεγάλη χάρη του. Κάποια γιαγιά με το βλέμμα γεμάτο από την ομίχλη ενός πονεμένου παρελθόντος σηκώνει το χέρι της, δείχνει πίσω από το παράθυρο προς τα πέρα, προς το λόφο, όπου χάνονται μέσα στο σκοτάδι οι πολεμίστρες του κάστρου. «Να, γιώκα μου», λέει στον εγγονό της, εκεί πέρα θα φανεί ο καβαλάρης, ολόλαμπρος ο Άγιος που βγήκε να διαφεντεύσει την πόλη του». Και τα οράματα συγχέονται με τους πόθους, πνίγονται στη νύχτα, ανακατώνονται με τις προσευχές. Η Θεσσαλονίκη σιωπηλή περιμένει τη μεγάλη μέρα. Είναι 26 Οκτωβρίου του έτους 1912. Κάτω στο λιμάνι, τυλιγμένο στο πούσι του Θερμαϊκού, ένα μεγάλο αυστριακό πολεμικό ξαγρυπνάει κι αυτό, με τα τηλεβόλα του στραμμένα προς τα πάνω, προς τις γειτονιές. Μέσα από τη θάλασσα ακούει κανείς από ώρα σε ώρα τη μεταλλική φωνή της βάρδιας που σκαντζάρει πάνω στο βαρύ σκάφος, στη σκάλα, στη σημερινή πλατεία Ελευθερίας, εκεί που απολύγει λεωφόρος Σαμπρί Πασά. Όλα έχουν ερημώσει. Στο Όλυμπος Παλάς ένα γκαρσόνι ξεφεύγει από τη γωνιά του, κατεβάζει τις λάμπες, φυσάει μια-μια τις γαλάζιες φλογίτσες του γκαζιού. Τότε ανοίγει δυνατά η πόρτα. Μια σκιά διαγράφεται στο σκοτεινό πλαίσιο, ύστερα μια άλλη και μια άλλη. Είναι τρεις άντρες με αμπέχωνα που στάζουν βροχή. Οι μπότες τους χτυπούν πάνω στα φαγωμένα σανίδια. Μια ομάδα Αυστριακών το έχει ρίξει στη συζήτηση. Τρεις-τέσσερις Έλληνες από τα απόμερα τραπέζια τους, σαν μονόλικοι, στρέφουν το βλέμμα τους στους ξένους. Είναι καβαλάριδες. Είναι στρατιωτικοί. Φορούν πηλίκιο. Είναι Έλληνες. Κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο λοχαγός του ελληνικού στρατού, Κόνστας. Ο νέος άντρας, μακρινός ακόμη, με φόντο τη νύχτα, με μεγάλα μουστάκια, χαιρετά στρατιωτικά. Οι Αυστριακοί κουβεντιάζουν πάντα δυνατά. Ο σερβιτόρος με τη λάμπα στο χέρι μένει μετέωρος. Κρατάει την ανάσα του. Η φλόγα τρεμοσβήνει προς το γερικό πρόσωπό του που έγινε κίτρινο σαν το φλουρί. Οι άλλοι
έχουν σηκωθεί όρθιοι. Η μεγάλη στιγμή τους χτυπούσε σαν αστροπελέκι. Ένας ψαράς είναι όρθιος στον πάγκο με ένα ποτήρι ρακί στο χέρι. Το σηκώνει ψηλά. Μια προς τη μεριά των θαμώνων. Μια προς τη μεριά των ελευθερωτών. Μια προς τη μεριά της Θεσσαλονίκης. Χριστός Ανέστη λοιπόν. Και τον πιάνουν τα δάκρυα. Είναι η νύχτα στις 26 Οκτωβρίου 1912. Μια μοναδική νύχτα. Μέρα του Αγίου Δημητρίου. Μέρα του Μακεδόνα πολεμιστή. Το πρωί στις 28 Οκτωβρίου ο στρατιλάτης διάδοχος Κωνσταντίνος μπαίνει στη συμβασιλεύουσα με τους καβαλάριδες του. Λειτουργείται στο ναό του Αγίου Μινά. Παλαιά σώματα Μακεδονομάχων διατηρούν την τάξη στη σημειοστολισμένη πολιτεία. Την επόμενη μέρα έρχεται και ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος και υψώνει στο Λευκό Πύργο την ελληνική σημαία. Οι παλιοί Μακεδονομάχοι πρόσκοποι του ελληνικού στρατού έχουν ελευθερώσει κιόλας μεγάλες περιοχές της Μακεδονίας. Ο Παπακώστας, ο Γαλανόπουλος και ο Σωτηριάδης έδιωξαν τους Τούρκους από τη Χαλκιδική. Ο Γιαγκλής έστησε την ελληνική σημαία στην Ιγρίτα. Λίγο αργότερα οι Μακεδονομάχοι μπήκαν στην Ελευθερούπολη. Ήταν πάντα εκείνος ο ηρωικός Οκτώβριος του 1912. Ήταν πάντα εκείνος ο Οκτώβριος που έκανε τη Θεσσαλονίκη μας μετά από 5 αιώνων σκλαβιά συμβασιλεύουσα πάλι. Θεσσαλονίκη, Παρασκευή, 26 Οκτωβρίου 1912. Πορεία προς τη Λευτεριά. Στις 12:30 ο Κορομιλάς έστειλε νέο τηλεγράφημα στον διάδοχο, επιβεβαιώνοντας από επίσημες πληροφορίες την κατάληψη των Σερών στις 24 Οκτωβρίου από τους Βουλγάρους και την πορεία τους προς τη Θεσσαλονίκη. Στις 5 το πρωί έφτασαν στο Τόψι, σημερινή γέφυρα. Κατ' εντολή του Ταξίν Πασά, ο ταξίαρχος του πυροβολικού Σεφίκ Πασάς, με το διευθυντή πολιτικών υποθέσεων του Βιλαετίου Καραμπιπέρι και τους δέχθηκε ο Δούσμανης, με εντολή του διαδόχου να ζητήσει την παράδοση της Θεσσαλονίκης ανεφόρων. Στο μεταξύ, ο Ταξίν έστειλε μήνυμα προς όλους τους διοικητές μεραρχιών και μονάδων, εκθέτοντας τη σοβαρότητα της κατάστασης και την ψυχική κατάρρευση του στρατεύματος με τις αθρώες λιποταξίες και ζητούσε να του απαντήσουν στο εξής ερώτημα. Για να λάβω μια τόσο καταστροφική απόφαση, πρέπει να μου γνωρίσετε επιγόντως εάν τη συγκεκριμένη αυτή στιγμή ή υπό τις διαταγές σας δυνάμεις είναι ικανές να υπερασπιστούν την πόλη με αξιοπρέπεια σε μια ίστατη προσπάθεια διάσωσης της στρατιωτικής τιμής και δόξας. Όλες οι απαντήσεις ήταν αρνητικές. Στις 9:30, με βάση το εκπονηθέν σχέδιο της στρατιάς, μονάδες του πεζικού και η ταξιαρχία υπηκού κινήθηκαν προς τη Θεσσαλονίκη.
περισφύγοντας συστηματικά τον τουρκικό στρατό. Στις 10, οι πρόξενοι συναντήθηκαν και πάλι στο διοικητήριο με τον Βαλή, τους εκπροσώπους των κοινοτήτων και τον Σεφίκ Πασά, που εκπροσωπούσε τον Ταξίν, ο οποίος εξακολουθούσε να επιμένει στην εξαίρεση των 5.000 όπλων. Οι πρόξενοι έκριναν ότι η αδιάλακτη στάση του έκρυβε κάποια υστεροβουλία και αποχώρησαν, αρνούμενοι να συμμετάσχουν περαιτέρω στις διαπραγματεύσεις, επιρρύπτοντας τον Πασά την ευθύνη για ό,τι έμελε συμβεί. Ο Δούσμανης δήλωσε ότι η όρη είναι απαράδεκτη και έσπευσε να συναντήσει τον Διάδοχο. Ο Διάδοχος, αναγνώσας το περιέχον τους όρους του Χασίν Ταξάν έγγραφο, επέστρεψε τούτο στο Δούσμανη, μηδιών, με την προσθήκη: «Είμαι ο νικητής. Εγώ επιβάλλω συν Θεό τους όρους και δεν δέχομαι τι ούτους». Το μεσημέρι στις 1, ο Κορομιλάς έστειλε και νέο τηλεγράφημα στον Διάδοχο. «Αυτού, βασιλική υψηλότητα, Διάδοχο. Κατ' επισήμους πληροφορίας, Βούλγαροι κατέλαβον Δράμαν χθες. Εις απάντησιν τηλεγραφήματος υψηλότητος, περί των εις τζαμιά υπό των Τούρκων μεταβληθυσών εκκλησιών, κυβέρνησης, συμφωνεί με θυμών, ότι δέον να επαναφερθώσιν εις λατρείαν Χριστού. Η του Αγίου Δημητρίου εν Θεσσαλονίκη περιέχει του Αγίου των Τάφων. Ολόκληρος δε πόλης αναμένει είσοδον ελληνικού στρατού ή να τελέσει εκεί εορτασμών. Αθήνε, 26 Οκτωβρίου 1912, ώρα 1 μετά μεσημβρία. Κορομιλάς». Αμέσως, ο Διάδοχος έστειλε τον Μαραθέα με ιδιόχειρη επιστολή του στα γαλλικά στο Θοδωρό, η οποία βρέθηκε αργότερα στα αρχεία του Βουλγάρικου στρατηγείου. «Διοικητήν βουλγαρικών δυνάμεων, διαποστολάρ προς Κιλκής. Στρατηγέ μου, αυτήν τη στιγμή είναι πληροφορήθην ότι το υπηκό σας έφτασε εις το χωριόν Αποστολάρ και ότι εσείς με το κύριο σώμα το ακολουθείτε κατευθυνόμενος εις Θεσσαλονίκη. Σας εκφράζω την χαρά δια τη συνάντησή μας αυτή, αλλά λαμβάνω την τιμή συγχρόνως να σας πληροφορήσω ότι ευρίσκομαι επικεφαλής του ελληνικού στρατού έμπροσθεν της πόλεως αυτής, εις την οποία θα εισέλθω απόψε. Και σας παρέχω αυτήν την πληροφορία για να μην υποβάλλετε τα στρατεύματά σας εις τον κόπο της ασκόπου προς Θεσσαλονίκην προελάσεως. Εάν το θεωρήσετε χρησιμότερο, να κατευθύνετε τας δυνάμεις σας όπου υπάρχει επίγουσα στρατιωτική ανάγκη. Αρχηγείων ελληνικού στρατού προ Θεσσαλονίκης. Αρχιστράτηγος ελληνικού στρατού Κωνσταντίνος, δούξ της Σπάρτης. 26 Οκτωβρίου 1912, 3η ώρα μετά μεσημβρία». Από την άλλη μεριά, ο Χασάν Ταξίν Πασάς αντιστεκόταν στεναρά στις πιέσεις των Βουλγάρων να μπουν στην πόλη και αποφάσισε να παραδώσει τη Θεσσαλονίκη στους Έλληνες. Φέρεται ότι ο Χασάν Ταξίν Πασάς είπε τις δύσκολες εκείνες ώρες: «Από αυτούς την πήραμε και σε αυτούς θα την παραδώσουμε». Και όπως γράφει στα απομνημονεύματά του, στην απόφασή του αυτή ενισχύθηκε από τις αρνητικές απαντήσεις που είχε λάβει από τους διοικητές του. Είχε ακόμα πληροφορηθεί τις κινήσεις του ελληνικού στρατού και
την τανάλια που έκλεινε γύρω από την πόλη. Αποφάσισε να δώσει τέλος στην αγωνία του. Συνέταξε ο ίδιος την παρακάτω ολιγόλογη επιστολή προς τον Κωνσταντίνο. Προς την υψηλότητα τον πρίγκιπα Κωνσταντίνο, αρχιστράτηγο του ελληνικού στρατού. Έχω την τιμή να πληροφορήσω την ημετέρα υψηλότητα ότι αποδέχομαι την χθεσινή πρόταση της υψηλότητάς σας. Χασάν Ταχσίν Πασάς, διοικητής της 8ης στρατιάς του Οθωμανικού στρατού. Στα απομνημονεύματά του, ο Μαζαράκης γράφει για το γεγονός. Ευάδιζον την ημέραν εκείνη με το 19ο Σύνταγμα Πεζικού και προχωρούντες αρχίσαμε να διακρίνομαι εις τους παρά την Αγίαν Παρασκευήν λόφους ομάδας Τούρκων στρατιωτών ορθίων. Είχομεν φτάσει εις την ανατολικήν παρυφήν του χωρίου Αραπλή, Νέα Μαγνησία, όταν διέκρινα ομάδα εφήπων ερχομένη από το μέρος του εχθρού προς ημάς, με λευκή σημαία. Ήπευσα αμέσως και διευθύνθην προς την ομάδα. Άμα δε πλησίασα, Τούρκος αξιωματικός, ο οποίος εκράτη εις την χείραν του φάκελον, μου τον παρέδωσε. Ο φάκελος ήτο ανοιχτός. Μέσα δε ήτο έγγραφο του Χασάν Ταξίν Πασά προς τον Έλληνα αρχιστράτηγον διάδοχο, διού του ανεκείνου ότι αποδέχεται όλους τους όρους της παραδόσεως τους οποίους ο Έλληνα αρχιστράτηγος είχε θέσει την προτεραία δια των προξένων. Έσπευσα να αναγγείλω την ευχάριστον είδησιν εις την ιεραρχία και ήταν η ανέβρεση του Γενικού Στρατηγίου. Οι στρατιώτες, αντιληφθέντες ότι πρόκειται περί παραδόσεως της πόλεως, εζητοκράβγαζον. Συνήντησα έφυπον τον αρχιστράτηγον διάδοχον με το επιτελείο του παρά των γαλλικών ποταμών και του ενεχείρισα την επιστολή του Χασάν Ταξίν Πασά. Αρχιστράτηγος απεφάσισε την αποστολή εις Θεσσαλονίκη των αξιωματικών του επιτελείου, δούσμανη και μεταξά, δια τον κανονισμό των λεπτομεριών της παραδόσεως του τουρκικού στρατού και της πόλεως. Η επιστολή παραδόθηκε στο διάδοχο στις 5:30. Από το λοχαγό Μαζαράκη και τον έφεδρο ανθυπολοχαγό του πυροβολικού Αλιμπέρτη. Ο Αργυρόπουλος, που συνόδευε το διάδοχο στην πορεία προς το Τεκελί, Σύνδος, αφού αναφέρθηκε στις άθλιες χερικές συνθήκες, γράφει. Καθώς έπεφτε η νύχτα και η βροχή δεν σταματούσε, υπεύσαμε και εμείς και μπήκαμε στα νερά δια να περάσουμε το ποτάμι, γαλλικός ποταμός. Ήμουν κοντά στο διάδοχον. Το άλογό μου διστροπούσε φοβούμενο το ρεύμα. Ο διάδοχος έκοψε το δικό του, προσπαθώντας να κόψει το ρεύμα. Τον εγέμισα νερά. Γελούσε. Περάσαμε. Κοντά στις 5:30, εφτάσαμε σε ένα χάνι εις το 7ο χιλιόμετρο από την Θεσσαλονίκη, αν δεν κάνω λάθος. Μετά λίγα λεπτά, παρουσιάστηκε ο Μαζαράκης με έναν Τούρκον αξιωματικόν της χωροφυλακής. Η Θεσσαλονίκη παρεδίδετο. Ο Σπύρος Μελάς περιγράφει την αναμονή του βασιλιά στο Γιδά. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος δεν ακούγε τίποτα άλλο από τον εκνευριστικό ήχο της αδιάκοπης βροχής
και δεν έβλεπε παρά τα καραβάνια των εφοδιοπομπών, τα αδύνατα και κατατσακισμένα μας αλογάκια που κατάφορτα περπατούσαν αργά το ένα πίσω από το άλλο και χάνονταν, σβήνανε σιγά σιγά στον μακρινό ορίζοντα. Όταν στο μικρό σιδηροδρομικό σταθμό έφτασε καμιά φορά η είδηση ότι ο Χασάν Ταξίν Πασάς δέχτηκε τους όρους του Κωνσταντίνου, η χαρά του βασιλέως ήταν τόση που τη νύχτα δεν κοιμήθηκε και ας σημειωθεί ότι ήταν άγρυπνος 56 ώρες. Γύρω από αυτό το μικρό σιδηροδρομικό σταθμό που ο βασιλεύς Γεώργιος ο πρώτος ξενυχτούσε σε μια καρέκλα όλος αγωνία και λαχτάρα, η στρατιά μας αγρυπνούσε με την ίδια αγωνία και την ίδια λαχτάρα, αλλά και με τη μεγάλη απόφαση της νίκης. Όλοι, από τον ανώτατο άρχοντα ως τον τελευταίον φαντάρον, είχαν δώσει εκεί τα πάντα. Ήταν ήδη 9:30 όταν ο Δούσμανης και ο Μεταξάς συνάντησαν τον Ταξίν στο διοικητήρι και μετά τις απαραίτητες τυπικές φιλοφρονήσεις στα ελληνικά, αφού ο Ταξίν απεκάλυψε ότι γνωρίζει άπτεστα την ελληνική γλώσσα, καθώς είχε αποφοιτήσει από τη Ζωσιμαία Σχολείου Ανίνου, ξεκίνησε η σύνταξη του πρωτοκόλλου παράδοσης από τον Μεταξά και έναν Τούρκο αξιωματικό του επιτελείου. Το πρωτόκολλο παράδοσης συντάχθηκε μόνο στα γαλλικά και υπογράφηκε τελικά στις 1:30 μετά τα μεσάνυχτα. Στον ελληνικό στρατό παραδόθηκαν ως εχμάλωτοι περίπου 25.000 οπλίτες και 1.000 εξωματικοί, ενώ περίφθα στην κατοχή του ως λάφυρα 70 πυροβόλα, 30 πολυβόλα, 7.000 τουφέκια, 1.200 ύπη και άφθονο πολεμικό υλικό κάθε κατηγορίας. Το κείμενο του πρωτοκόλλου παράδοσης έχει ως εξής. Άρθρο 1. Τα όπλα του Οθωμανικού στρατού θα παραληφθούν, θα υποθηκευθούν και θα φρουρηθούν υπό την ευθύνη του ελληνικού στρατού. Άρθρο 2. Η πόλη της Θεσσαλονίκης παραδίδεται στον ελληνικό στρατό ως τη συνομολόγηση της ειρήνης. Και ακολουθούν άλλα 8 άρθρα. Άρχιζε πλέον μια νέα ζωή για την ελεύθερη Θεσσαλονίκη. Μια ζωή 100 χρόνων από τότε. Ζωή γεμάτη παλμό και εθνική υπερηφάνεια. Στάρματα, Κωστής Παλαμάς. Στάρματα, εμπρός, ολόρθι, φτερωμένη, από τις Κρήτης στα νερά ως τον κόρφο το Θεσσαλονικιώτη προς τον αίμο. Το σάλπισμα το μέγα το σαλπίζει σαλπιχτής. Δροσονήσια, τις Ήπειρος κλεισούρες, Ρουμελιώτες δρυμή, γυαλί Μωραΐτες, Μακεδονίτες ποταμή. Ένα βούισμα, εμπρός, ολόρθι. Και ο των πατρίδων η πατρίδα, ο μάνα, στου σαλπιχτή το σάλπισμα το μέγα, πετιέσαι
και λες «Κι εγώ είμαι εδώ». Η μεγαλοσύνη στα έθνη δεν μετριέται με το στρέμμα, με της καρδιάς το πείρωμα μετριέται και το αίμα. Yeah.
Εντυπώσεις αξιωματικών. Ο Άριστος Χασιρτζόγλου έγραψε στη Μακεδονία της 26ης Οκτωβρίου 1962 άρθρο με τίτλο «Η γαλανόλευκη έκπληξη». Μαζί με το φθινοπορεινό ψιλοβρόχι του ουρανού την ράντιζε και μια τρελή ανθοβροχή. Μια βροχή από αηδημητριάτικα λουλούδια. Στο δρόμο οι πιο ενθουσιασμένοι άρπαζαν στα χέρια τους αξιωματικούς και υπαξιωματικούς και τους σήκωναν ψηλά. Αγκάλιασαν κλαίοντας και φιλούσαν τους στρατιώτες. Αδελφάκια μας, αδελφάκια μας χρυσά! Αργότερα, ένας ηρωικός τραυματίας, ανθιπολοχαγός από τη Σπάρτη, με ρωτούσε. Μα πού, πώς και πότε βρέθηκαν από την πρώτη μέρα εδώ τόσες ελληνικές σημαίες? Του έλυσα την απορία. Με το πρώτο μπαμ του πολέμου, οι κοπέλες της Θεσσαλονίκης και οι άλλες γυναίκες και οι γριούλες ακόμα, άλλο δεν έκαμναν από του να κόβουν, να ράβουν και να χρυσοστολίζουν γαλανόλευκες. Γι' αυτό γινότανε ολημερείς, ολινυκτής, για να προλάβουν να τις έχουν έτοιμες για την υποδοχή σας. Με κοίταξε καλά ο άνθρωπος. Με κοίταξε αρκετή ώρα στα μάτια. Και ύστερα έκανε το σταυρό του και μουρμούρισε. Καλό πράγμα η πίστης. Το καλύτερο και το ανεκτίμητο. Κι εγώ σιγού μουρμούρισα. Καλό πράγμα η πίστης. Το καλύτερο και το ανεκτίμητο.
Παρακαλέσουμε τώρα τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, κύριο Βαρνάβα, να έρθει να λάβει το λόγο για να μας μεταδώσει από τον εθνικό ενθουσιασμό και τη φλόγα του. Ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε. Για ακόμη μια φορά, τα παιδιά μας, τα παιδιά της Μητρόπολης, τα παιδιά της Δυτικής Θεσσαλονίκης, τα παιδιά της Πολύχνης, τα παιδιά της ενορίας του Αγίου Παντελεήμονος, αυτόν τον χαλασμό στα σωθικά μας, μας τον μετέδωσαν. Αυτόν τον χαλασμό που ξυπνά μέσα μας, αυτή την αγάπη, αυτή την πίστη, αυτή την ελπίδα και αυτή τη ζωντάνια. Ίσως είναι ώρα, ίσως είναι η στιγμή και κατάλληλος ο καιρός μέσα σε αυτή τη δυσκολία που περνάει ο τόπος. Ένας χαλασμός πρέπει να γίνει για να δούμε τα πράγματα από την αρχή. Μια και στα 100 χρόνια που πέρασαν της λευτεριάς στο δώρο. Δεν ξέρω πώς το διαχειριστήκαμε, πώς επιτρέψαμε πολύτιμη παρακαταθήκη, το θεμέλιο της πίστης, της παράδοσης και της ευσέβειας, τους πολύτιμους λίθους, τους αφήσαμε να πεταχτούν στη λάσπη και τον ήλιο, όπως τραγούδησαν τα παιδιά, τον αφήσαμε κάτω στη γη. Πώς επιτρέψαμε όλοι εμείς απόγονοι μιας ηρωικής γενιάς που μπορούσε να μετατρέπει τις καταστροφές και τις τραγωδίες σε έπος. Πώς τα αλήθεια όλοι εμείς αφήσαμε τα παιδιά μας χωρίς όνειρα και εκείνα έρχονται 100 χρόνια μετά να τραγουδούν μπροστά μας και να μας λένε ότι χαλασμός στα σωθικά μας θα είναι αυτός που θα γεννήσει το καινούριο και την ελπίδα που χάθηκε και το τραγούδι τους γίνεται παράκληση και παραμυθία και παρηγοριά ταυτόχρονα για να σηκώσουμε όλοι μαζί τον ήλιο πάλι σε αυτόν τον τόπο, τον ήλιο τον ηλιάτορα, τον ήλιο της πίστης, τον ήλιο της ελπίδας, τον ήλιο της ευσέβειας, της παράδοσης, της αρχοντιάς. Ένας τρόπος ζωής που αιώνες τώρα αδιάκοπα τροποθετούσε το γένος των Ελλήνων και συνέχιζε να γράφει την ιστορία σε αυτόν τον τόπο. 5 ατέλειωτα 100 χρόνια σκλαβιάς. Όμως εκεί,
το δουλωμένο γένος, μέσα στην καταφρόνια, δεν σταμάτησε να σέρνει το χορό των Αγίων και των ηρώων της πίστεώς μας. Και των Αγίων ο χορός αδιάκοπα τροφοδοτούσε καινούργιες μορφές, γέμιζε τα συναξάρια των Αγίων της πίστης. Νεομάρτυρες τους είπαν, γιατί συνέχιζαν με την καινούρια φλόγα, συνέχεια των παλιών ηρώων της πίστεως, κοντά στον Άη Δημήτρη και τους άλλους Αγίους, κοντά στον Άη Γιώργη μας, οι νεομάρτυρες συνέχιζαν να σέρνουν το χορό των Αγίων και να γεμίζουν τις καρδιές των ανθρώπων, να γίνονται παραδείγματα αντίστασης. Η πρώτη μορφή αντίστασης ήταν οι νεομάρτυρες του γένους των Ρωμιών. Αυτοί αντιστάθηκαν, έδειξαν τρόπο και δρόμο. Έτσι κρατήθηκε αυτό το γένος. Κάποιοι δεν αντέχουν την αλήθεια, όμως η αλήθεια υπάρχει πάνω από μας και τις μικρότητές μας. Τώρα που όλα καταραίουν, ιδεολογίες, πολιτικά και φιλοσοφικά συστήματα, μια και δεν μπολιάστηκαν με τον αυθεντικό τρόπο ζωής, ύπαρξης και ιστορίας και πίστης αυτού του γένους, είναι η ώρα να σηκώσουμε ξανά τον ήλιο πάνω από την Ελλάδα. Χρυσοκέντητες, τις σημαίες ξανά να κεντήσουμε, να δούμε ξανά την ελπίδα του γαλάζιου, το άσπρο της αγνότητας και της αλήθειας. Γιατί αυτός ο τόπος θα ζήσει, είναι ποτισμένος με τα αίματα των ηρώων της πίστης και αυτής της υπέροχης πατρίδας. Θέλω από τα βάθη της ψυχής μου να ευχαριστήσω τα παιδιά μας, τα παιδιά της ενορίας μας, τα παιδιά που αγωνίζονται και αντιστέκονται σε πείσμα όλων εκείνων που επιμένουν να διαγράφουν και να πλαστογραφούν τις σελίδες της ιστορίας. Γι' αυτό σας λέω, αντισταθείτε, σας παρακαλώ και σας προτρέπω από τα βάθη της ψυχής μου. Έχετε δυνάμεις κρυμμένες μέσα σας, μυστικές, δυνάμεις που μπορούν να αλλάξουν ξανά την ιστορία. Και το επαναλαμβάνω από αυτό το βήμα, μη φοβάστε, ο ήλιος που τραγούδησαν τα παιδιά θα νικήσει, ο ήλιος της πίστης, της δικαιοσύνης, της ελευθερίας, της αγιότητας. Είμαι ευγνώμων στην ενορία, στον πατέρα Δημήτριο, στα παιδιά μας, στους κατηχητές, στις κατηχήτριες, στους γονείς που εμπιστεύονται ότι πιο πολύτιμο έχουν τα παιδιά τους και τα προσφέρουν στη ζωή της Εκκλησίας, μπολιάζοντάς τα με το ιερό, με το Άγιο, με το θαύμα. Χωρίς Θεό όλα επιτρέπονται. Πρέπει ξανά να μπολιάσουμε τη ζωή μας με το Άγιο, το Ιερό και το Θαύμα. Φτωχοί, εδώ στα δυτικά ξανακάναμε πολλές φορές. Ποτέ δεν ήμασταν όμως χωρίς πίστη, χωρίς ελπίδα, χωρίς εκκλησία, χωρίς τη συντροφιά των Αγίων της πίστεώς μας. Καβαλάρης ο Άγιος,
ετοιμάζεται ξανά να κατεβεί στη ζωή της πόλης, να τη χαιρετήσει. Παλικάρι, νέος, στρατιλάτης, της πίστης και της ανάστασης παιδί, φρουρός και προστάτης άγιος. Το άτι του το γοργό ετοιμάζει και η παράδοση θέλει από το βουνό χορτιά της, εκεί στα γιάσματα της Παναγιάς της Χορταΐτισσας, να ποτίζει τα λογό του και από εκεί να κατεβαίνει για τη σωτηρία της πόλης του. Ο Θεός να ευλογεί τον τόπο μας, να στηρίζει τα παιδιά μας, να ευλογεί και να αγιάζει τον αγώνα σας. Ο τόπος και η πατρίδα μας περνάει δύσκολες στιγμές. Θα δυσκολέψουν ακόμη περισσότερο. Αυτός ο χειμώνας θα είναι δύσκολος. Όμως της υπομονής, της προσευχής και της καρτερίας θα είναι ο χειμώνας. Ο χειμώνας γεννά την ελπίδα της Ανάστασης, της Άνοιξης, την ελπίδα. Τα δέντρα, αν δεν ρίξουν τα φύλλα τους, αν δεν μείνουν γυμνά, αν δεν νιώσουν την παγωνιά και τον ψυχρό αγέρα, αν δεν δοκιμαστούν στην ξαστεριά και στο χιόνι, στο ξεροβόρι, αν δεν αντέξουν, δεν έρχεται η καρποφορία και το βλάστημα και η ελπίδα της Άνοιξης. Κι όλοι εσείς εδώ, παιδιά της Άνοιξης και της αλήθειας, αγωνιστές, νοικοκυρέοι, όμορφοι, οι πιο όμορφοι που έχω ανταμώσει εδώ στα δυτικά, μα καθώς άκουγα τα ιστορικά ντοκουμέντα για την απελευθέρωση της πόλης μας, η Λευτεριά από τα δυτικά της πόλης μπήκε και εκεί αναγγέλθηκε. Από τα δυτικά λοιπόν θα ξαναστήσουμε ξανά μια-μια τις ψηφίδες και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Εδώ θα την διασώσουμε μέσα από τον εκκλησιαστικό τρόπο ζωής. Συγχαρητήρια στα παιδιά μας, την ενορία, την εκκλησία, στον Άγιο Παντελεήμονα, σ' όλους εσάς, όμορφοι, ωραίοι, γιορτινοί, στολισμένοι με της πίστης και της λευτεριάς τα δώρα. Ας ετοιμαστούμε να γιορτάσουμε τον Άη Δημήτρη μας, τη λευτεριά της πόλης μας και της πατρίδας μας, τη λευτεριά, μαζί να το σηκώσουμε τον ήλιο πάνω από την Ελλάδα για να φωτίσει ξανά με την φλόγα, με το φως και την αλήθεια της πίστης. Χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου. Είμαι υπερήφανος για όλους εσάς. Καλή δύναμη. Την όψη που με πιάνει.